Ζωντανή σύνδεση, κυρίε και κύριοι, με τον Μανώλη Κωστίδη στη χιονισμένη Κωνσταντινούπολη. Νομίζω, Μανώλη, καλησπέρα. Πιο πολύ ήταν το χιόνι το πρωί, ε? Καλησπέρα. Πράγματι, ήταν πιο πολύ. Πριν από λίγο είχαμε χιονόνερο, αλλά τώρα πάλι άρχισε να χιονίζει. Νομίζω αύριο το πρωί θα μας έχει μια ευχάριστη λευκή έκπληξη η Κωνσταντινούπολη. Τουλάχιστον αυτό προβλέπουν οι μετεωρολόγοι. Στους δρόμους δεν υπάρχουν ιδιαίτερα προβλήματα. Ήδη κυκλοφορούν, όπως βλέπετε, και τα μηχανάκια για τις διανομές και των λουλουδιών, όπως αναφέρεται και στην Αθήνα, αλλά και εδώ στην Κωνσταντινούπολη, καθώς και εδώ γιορτάζει το Αγίου Βαλεντίνου. Αλλά να δούμε. Οι μετεωρολόγοι πάντως προβλέπουν χιονοπτώσεις μέχρι και την Πέμπτη, τουλάχιστον σε αυτή τη γεωγραφική περιοχή που βρισκόμαστε. Τώρα, έχει προκαλέσει αίσθηση η πρωινή σου ανταπόκριση, Μανώλη, για τα αντικλεπτικά στο παιδικό γάλα στα σούπερ μάρκετ. Και αυτό, όπως επισήμαναν και οι υπουργοί και οι ειδικοί που μίλησαν στο Sky, όλη αυτή η κατάσταση, η πίεση στον Ερντογάν, είναι μια λογική εξήγηση για την εμπριστική ρητορική των τελευταίων ημερών από τον Τούρκο πρόεδρο και τους υπουργούς του. Δηλαδή η προσπάθεια αποπροσανατολισμού. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σου εικόνα. Κοιτάξτε, ήταν μια δύσκολη εβδομάδα, διότι είχαμε έντονη ρητορική από την πλευρά της Τουρκίας. Ο Ρετζέπ Ταϊπ Ερντογάν στόχευσε τον Κυριάκο Μητσοτάκη, τον Μακρόν, τον Γάλλο πρόεδρο. Ο Χουλουσία Καρ μίλησε για διάφορες απόψεις της Τουρκίας για τα νησιά του Αιγαίου. Ο Ιμπραήμ Καλίν έθεσε θέμα νησιών στη συνέντευξή του και βεβαίως και το θέμα των S400. Αλλά βλέπουμε ότι ενώ στοχεύουν σε αυτά τα θέματα, από την άλλη εντός της Τουρκίας υπάρχουν σοβαρά ζητήματα. Κυρίως η ανεργία και λόγω της πανδημίας αλλά και της ακρίβειας. Όταν αυξάνεται η τροφή του φτωχού, το κουλούρι κατά 25% σε μία ημέρα, όπως και το βρεφικό γάλα, όπως δείξατε και στο ρεπορτάζ. Αλλά εγώ έχω την εφημερίδα και θα ήθελα να το ξαναδείξω. Ναι, όταν βάζουν αυτά τα αντικρυπτικά συστήματα, που αυξήθηκε και η τιμή αυτού του βρεφικού γάλακτος κατά 100% σε ένα χρόνο. Αυτά είναι τα προβλήματα του πολίτη. Αυτά όμως δεν θέλει η τουρκική κυβέρνηση να συζητηθούν εντός της Τουρκίας. Άρα το εύκολο, εκτός από τα γεωστρατηγικά θέματα, είναι να ασχοληθεί ο κόσμος με τον σε εισαγωγικά κακό Μητσοτάκη, κακό Μακρόν, κακές Ηνωμένες Πολιτείες και να μείνουν τα υπόλοιπα θέματα κάπως στην άκρη. Λέει πολλά αυτό. Μία φράση, Μανώλη, μας παίζει ο χρόνος για τη φωτιά που άναψε για τον Ερντογάν στο βόρειο Ιράκ, με το ΠΚΚ να μιλά για δολοφονία Τούρκων ομήρων. Ναι, το πρωί ο Χουλουσία Καρ, ο Υπουργός Άμυνας, έκανε μια ανακοίνωση καθώς πραγματοποιεί μια επιχείρηση η Τουρκία στο βόρειο Ιράκ. Όμως ανακοίνωσε και το θάνατο 13 απλών πολιτών. Όμως αποκαλύπτεται ότι ήταν τελικά αστυνομικοί και στρατιωτικοί Τούρκοι, οι οποίοι ήταν όμοιροι στα χέρια του ΠΚΚ από το 2015-2016-2017, δεν το ξέραμε αυτό, τώρα τα μαθαίνουμε, και όλοι εκτελέστηκαν σήμερα ως αντίπεινα στην επιχείρηση που πραγματοποιεί αυτή τη στιγμή η Τουρκία στο βόρειο Ιράκ. Μανώλη Κωστίδη, να σε ευχαριστήσουμε από τη χιονισμένη Κωνσταντινούπολη.